και φίλοι, το διπορικό μας στα απομακοχώρια της ορεινής Ξάνθης συνεχίζεται. Ελπίζω να απολαύσετε και αυτό το επεισόδιο όπως απολαύσατε το πρώτο μέρος, όπου είδατε πόσο φιλόξενος κόσμος είναι η Πομάκη. Σήμερα θα φτάσουμε μέχρι το τελευταίο χωριό, λίγο πριν από τα ελληνοβουλγαρικά σύνορα, την Κοτάνη δηλαδή. Καθίστε αναπαυτικά και απολαύστε το νέο μας επεισόδιο. Ψάξαμε μέσα στο δάσος και εδώ στις κάτω θέρμες υπάρχει ένα ανάγλυφο του Μήθρα. Ποιος είναι ο Μήθρας? Περσική θεότητα, ο θεός του ήλιου. Εδώ, πάνω σε αυτό το βράχο που είναι χαραγμένο αυτό το ανάγλυφο, όπου συνδείχνει τον Μήθρα να θυσιάζει έναν ταύρο. Και δίπλα του, εδώ, είναι οι φύλακες του Μήθρα. Ψάξτε το να το βρείτε, αξίζει τον κόπο εδώ στις κάτω θέρμες. Είμαστε στα ιαματικά λουτρά εδώ στις θέρμες. Δεν μπαίνω με τίποτα μέσα, γιατί είναι πάρα πολύ ζεστό το νερό, γι' αυτό είναι και ιαματικό, και σου ανεβάζει, λέει, την πίεση. Θα δοκιμάσω να βάλω το δάχτυλό μου μέσα, το οποίο είναι πάρα πολύ ζεστό το νερό. Εδώ λοιπόν μπορείς να κάτσεις μέχρι μισή ωρίτσα μέσα, παραπάνω δεν αντέχει ο οργανισμός, όπως είπαμε, ανεβαίνει η πίεση. Και για να μπεις μέσα, γιατί είναι τα δημοτικά λουτρά, έχει 2,5 ευρώ είσοδο το μισάωρο αυτό που θα κάνεις την λουτροθεραπεία σου. Εμείς δεν θα το δοκιμάσουμε, πιστέψτε με, γιατί πραγματικά δεν θα αντέξω. Συνεχίζουμε στα υπόλοιπα χωριά. Εδώ, για όποιον δεν θέλει να πάει στα κλειστά ιαματικά λουτρά, έχουν φτιαχτεί πλέον οι γκιόλες. Εδώ πέρα είναι ανοιχτά λουτρά, βλέπετε πως είναι, θυμίζουν και λίγο Σαντορίνη, κοντά στα βράχια, και υπάρχει η πηγή από εκεί και σιγά σιγά ένα ποταμάκι έρχεται από εδώ και δημιουργεί αυτές τις 4 γκιόλες, και βλέπω ότι ετοιμάζεται και μια πέμπτη. Οπότε έρχεστε εδώ, εντελώς δωρεάν. Ιαματικά λουτρά, το μόνο που θέλω όμως είναι να τα κρατάτε καθαρά. Όχι σκουπίδια και όχι να αφήνετε ό,τι έχετε έρθει εδώ για να απολαύσετε καφέδες και τέτοια εδώ. Εδώ είναι για ιαματικά λουτρά.
Μέδουσα ή Μέμκοβα. Εδώ είναι ένα απίστευτο πομάκικο χωριό που οι κάτοικοι του διατηρούν πολύ καλές σχέσεις με τους κατοίκους του Ζλάτογκραντ. Εδώ πέρα βέβαια διατηρούν ακόμα την πομάκικη μητρική τους γλώσσα. Κοιτάξτε βέβαια και την αρχιτεκτονική όλου του χωριού. Πάρτε παράδειγμα από αυτό το σπίτι. Ονειρεμένο. Σε αυτό το κομματόδρομο που μπαίνουμε τώρα πάμε για την ταβέρνα του Τζεμίλ. Είναι λίγο ανώμαλος ο δρόμος, αλλά περπατιέται. Υπάρχει τεράστια όρεξη για να φάμε το καλύτερο φαγητό εδώ στην ταβέρνα του Τζεμίλ, στην Κοτάνη. Κοιτάξτε λίγο το δρόμο, το Χρήστο πίσω, τον Άρη και τον Δημήτρη που οδηγεί, και ελπίζουμε να φτάσουμε, γιατί πεινάμε. Εδώ τρώμε και δεν μιλάμε. Στου Τζεμίλ, εδώ στην Κοτάνη. Έγινα η λέφα του τελωνίου δάφου. Γεια σου παιδιά, να πάτε καλά. Γεια σας. Και πάντα επιτυχίες. Γεια σου Τζεμίλ. Ευχαριστούμε πολύ. Σε ευχαριστούμε πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Είμαστε εδώ στην Κοτάνη, σε μία από τις ωραιότερες ταβέρνες που έχω δει στη ζωή μου, γιατί έχω ταξιδέψει αρκετά, στον Τζεμίλ, ο οποίος είναι ένας ήρωας της σύγχρονης εποχής, και ξέρω ότι τώρα που τα λέω αισθάνεται άβολα. Είναι ένας ήρωας της σύγχρονης εποχής, πραγματικά, όπως το λέω, διότι είμαστε στο τελευταίο χωριό της ορεινής Ξάνθης, στην Κοτάνη, και ακόμα σήμερα το 2022, για να φτάσουμε εδώ να μιλήσουμε με τον Τζεμίλ και να φάμε υπέροχο φαγητό, διανύσαμε 5 χιλιόμετρα χωματόδρομου και το χωριό δεν καταφέραμε να το πλησιάσουμε, αλλά το πλησιάσαμε με το drone, με το αεροπλάνο. Τζεμίλ μου, είμαι πολύ συγκινημένος και χαρούμενος που είμαι σήμερα εδώ μαζί σου. Καλησπέρα. Καταρχήν καλώς ορίσατε. Λευτέρη, να είσαι καλά για τα καλά λόγια που είπες, μέσα από την καρδιά μου βγήκαν. Που είπες για το μαγαζί, για το ταβερνάκι αυτό και για το χωριό φυσικά. Λοιπόν, όπως είδατε, με μεγάλη προσπάθεια κρατάμε εδώ την παράδοση. Είναι ένα μικρό μαγαζάκι, χρόνια, είμαι σχεδόν στο 20 χρόνια πηγαίνω. Δόξα τω Θεώ, ο κόσμος το εκτιμάει, είδατε έτσι τσουκ Σαββατοκύριακο, κόσμος έρχεται. Απλώς τώρα, όπως είπατε, ο δρόμος να ήταν λίγο σε καλύτερη κατάσταση, θα ήμασταν και το χωριό και οι κάτοικοι και εμείς καλύτερα. Και ένα δεύτερο, δεν έχουμε ίντερνετ. Δηλαδή ο κόσμος πάει να πληρώσει τώρα, θέλει με κάρτα και δεν μπορεί, αναγκαστικά πρέπει να έχει ρευστό επάνω του, σε μετρητά δηλαδή να με πληρώσει. Είναι δύσκολα που θα έρχεται και θα έχει και μετρητά πάνω του για να μπορεί αυτό να πληρώσει. Ναι. Να σε ρωτήσω, Τζεμίλ μου, γιατί αυτά είναι τα τραγικά που συμβαίνουν στη χώρα μας. Εσύ μεγάλωσες εδώ στο χωριό? Ναι, εδώ μεγάλωσα, εδώ γεννήθηκα σε αυτό το σπίτι. Σε αυτό το σπίτι που βρισκόμαστε, ναι, εδώ. Είναι του παππού και όπως είδατε το κρατάμε με νύχια και με δόντια. Αυτά τα στρώματα εδώ
όλα μέσα εδώ είναι του παππού. Μιλάμε για πριν 40 χρόνια συγχωρέθηκαν και το διατηρούμε όπως ήταν. Δηλαδή λειτουργεί και ως ένα λαογραφικό μουσείο, να έρχεται να βλέπει ο άλλος την παράδοση. Έχω τις σπουμάκες ενδυμασίες, πώς ζούσαμε παλιά. Το βλέπω ότι είναι ακριβώς πιστό όπως ήταν τότε. Και ο κόσμος το εκτιμάει. Και βέβαια το εκτιμάει γιατί διατηρήσει την ιστορία και την παράδοσή σας. Εδώ το χωριό παλιά πόσους κατοίκους είχε? Άμα σου πω τώρα το 1969 που τελείωσε το δημοτικό, εδώ ήμασταν εμείς η ομάλη περιοχή εδώ Μαχαλάς. Ήμασταν 9 παιδάκια και πηγαίναμε απέναντι στο χωριό. Στο χωριό, στο σχολείο ήμασταν 75 παιδιά. 75. Το 1969 μέχρι το 80. Μετά άρχισε σιγά σιγά, φεύγανε μετανάστες Γερμανία για δουλειά Ξάνθη, γιατί τότε πάλι δεν υπήρχε καθόλου δρόμος, ούτε ρεύμα. Δεν είναι και δύσκολα ο νέος να κάτσει. Σήμερα έχει μείνει να είναι 2 οικογένειες. Ναι, είμαστε. Το καλοκαίρι. Ναι, το καλοκαίρι είμαστε παραπάνω, αλλά το χειμώνα μένουμε 3 οικογένειες και αυτό φοβούνται να μην κλείσει ο δρόμος με την παραμικρή βροχή, μπορεί να κοπεί. Να μην πάνε στο γιατρό. Στο γιατρό είναι δύσκολα. Αυτά είναι τα άσχημα τα οποία συμβαίνουν, γιατί εδώ δεν είναι τίποτα. Εμείς κάναμε ένα πολύ μεγάλο οδηπορικό σε όλα τα πουμάκικα χωριά. Περάσαμε από πάρα πολλά χωριά και αυτό που συνάντησα, εκτός ότι είστε υπερβολικά φιλόξενοι άνθρωποι με ανοιχτή καρδιά, το παράπονο όλων ήταν ότι φεύγει η νεολαία και μεταναστεύει και ερημώνουν σιγά σιγά τα χωριά. Φεύγει γιατί δεν υπάρχει έτσι, δεν είναι ένα εργοστάσιο, κάτι για να δουλέψει, Λευτέρη μου. Όλοι φεύγουν στα ναυπηγεία δουλεύουν. Η νεολαία το 90% εδώ από πάνω τα χωριά μας είναι στα ναυπηγεία. Δουλεύουν Γερμανίες, Γαλλία, Φιλανδία, έξω. Στα ναυπηγεία δηλαδή. Εσύ εδώ το δουλεύεις με τη σύζυγο? Εδώ ναι, όπως είδατε ανδρόγυνο, καμιά φορά μας πέφτουν πολύ μαζί και ζητώ κατανόηση για την καθυστέρηση που δεν προλαβαίνουμε. Δύσκολα εδώ να έρθει να δουλέψει κάποιος. Στο χωριό δεν υπάρχει νέος άνθρωπος, από το προηγούμενο στη Μέδουσα και εκεί τα παιδιά πάνε, ψάχνουν για πιο πολλά λεφτά, φεύγουν έξω στη Γερμανία ναυπηγεία και αυτοί και έτσι αναγκαστικά πρέπει να περιμένουν λίγο, να πούμε, υπομονή ο κόσμος. Πόσα χρόνια παντρεμένος? Να είναι καλά. Από το 1980. Και κάθε μέρα στη δουλειά με τη γυναίκα, χρόνια, ναι. αγαπημένη. Ναι, αγαπημένη πάντα. Να είναι καλά. Φυσικά αυτή η δουλειά, Λευτέρη μου, χωρίς γυναίκα δεν γίνεται. Δηλαδή όταν λείπει η γυναίκα εγώ δεν ανοίγω. Αν και ανοίγω τώρα χειμερινό πρόγραμμα Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή, άμα δεν είναι η γυναίκα δεν ανοίγω, διότι θέλει πρώτον η καθαριότητα. Δηλαδή παρόλο που είναι παλιό, ο κόσμος θέλει την καθαριότητα. Και εγώ φυσικά να πούμε, γιατί είμαι χρόνια σε αυτή τη δουλειά. Τώρα στα 67 μου μπήκα, Λευτέρη μου, να δούμε τώρα αν τα παιδιά να το συνεχίσει. Ο γιος, η κόρη μου είναι στην Αγγλία και αυτή ασχολείται με μαγαζάκια τέτοια, έχει δύο μαγαζιά επιχείρηση στην Αγγλία. Μπράβο. Θα δούμε. Εδώ να σου πω κάτι, όταν θα έρθει ο επισκέπτης για να φάει, τι καλό παραδοσιακό θα φάει? Κοιτάξτε, καταρχήν έχω τις πιτούλες τις δικές μου, τα πουμάκια, τα ταψιά εκείνα που είναι το ένα με πατάτνη και το άλλο που είναι με μπομπότα κατσαμάκι που ήταν το παραδοσιακό, το παλιό το φαγητό, ναι. Και μετά έχω από όλα τα καλά. Της ώρας, σκάρα, φυσικά, και μπάπια, σουτζουκάκια δικά μου, ωραία πράγματα. Δηλαδή ο κόσμος ευχαριστιέται, Ελευθέρη. Απλώς Κυριακές μας πέφτουν λίγο παραπάνω και καθυστερούμε λίγο γιατί δεν έχω προσωπικό. Είμαστε οικογενειακό μαγαζάκι. Όταν φτάνουν στο Τζεμίλ, γιατί ξέρουν θα φάνε καλό φαγητό, έχουν και όλη την υπομονή να περιμένουν. Και βοηθάνε και μόνοι τους μπορούν να το κάνουν. Ωραία, έρχονται, σερβίρονται, μέχρι να έρθει το φαγητό, βγάζουν φωτογραφίες στο πανέμορφο μαγαζί, ανεβαίνουν πάνω. Έχουν να κάνουν πράγματα εδώ. Εν τω μεταξύ, πριν έρθετε εδώ, Λευτέρη μου, είναι τα λουτρά, οι αιματικές πηγές. Περάσαμε τα και από οποία εκεί. Έχει πανέμορφα υπέροχα νερά. Μπορεί ο άλλος να κάνει το μπάνιο του, να δει. Είναι ωραία διαδρομή. Δυστυχώς είμαστε είναι το τελευταίο χωριό. Αναξιοποιητό, διότι τα λουτρά εμείς περάσαμε και ήταν εκπληκτικό. Ναι.
και το μέρος όλο. Είδαμε ότι είχε μια επισκεψιμότητα από ανθρώπους που θέλουν να κάνουν ιαματικά λουτρά και γι' αυτό θα έπρεπε όλη αυτή η περιοχή να εκμεταλλευτεί και τουριστικά τον κόσμο. Σίγουρα. Και θα έπρεπε να το εκμεταλλευτεί και η περιφέρεια και ο Δήμος. Σίγουρα, μακάρι να βοηθήσουν, Λευτέρη μου. Εμείς και από την πλευρά μας θα προσπαθήσουμε να βοηθήσουμε, γιατί και εγώ ανήκω στους Δημοτικούς Συμβούλους και είμαι στην ΚΕΔΕ. Μπράβο, δηλαδή στην Ένωση όλων των Δημάρχων. Να είσαι καλά, Λευτέρη μου, να προσπαθήσεις. Ειδικά για αυτό το χωριοδάκι, γιατί είναι τελευταίος προορισμός. Ξεκινάει ο άλλος, έρχεται Θράκη, Πομακοχώρια, τελευταία θα φτάσει στην Κοτάνη. Δεν υπάρχει μετά δρόμος να πάει πουθενά, πίσω. Πίσω, επιστροφή. Εν τω μεταξύ, σταματάει στα λουτρά, ένα καφεδάκι, θα κινηθεί λίγο όλοι. Ο τουρισμός και όλος ο κόσμος εδώ θα είναι ευχαριστημένοι. Γι' αυτό και είμαι εδώ, κρατάω την παράδοση. Δόξα τω Θεώ, ο κόσμος το εκτιμάει. Χρόνια να αντέξαμε. Πολύ καλά κάνεις, Εμίλη μου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι γερός. Και εγώ ευχαριστώ. Σου εύχομαι όλα να γίνουν καλά και από το χέρι μου ό,τι περνάει θα το κάνω. Για την επίσκεψη εδώ. Στα δύσκολα που είμαστε, να είστε καλά. Είμαστε από τις 8 ώρα το πρωί στον δρόμο, οπότε είπαμε θα φάμε στον Τζεμίλ για να χορτάσουμε μέχρι αύριο. Να είστε καλά. Σε ευχαριστώ πολύ. Χαιρετισμούς κάτω στην Αθήνα. Αφήσαμε πίσω μας τα ελληνικά Πομακοχώρια, που ελπίζω να τα έχετε απολαύσει, και τώρα θα περάσουμε τα σύνορα Ελλάδας-Βουλγαρίας. Είμαστε ακριβώς στα σύνορα και θα περάσουμε στο χωριό Σλάτογκραντ, στο οποίο κατοικούσαν πολλές οικογένειες Πομάκων, και πραγματικά θα δείτε ένα χωριό το οποίο θα το λατρέψετε. Πάμε να το δούμε. Είμαστε στο κέντρο του Σλάτογκραντ. Και τι σημαίνει Σλάτ? Χρυσός. Τι σημαίνει Γκραντ? Πόλη. Άρα μιλάμε για τη Χρυσούπολη. Το Σλάτογκραντ το διασχίζει ο ποταμός Βαρμπίτσα, αυτός εδώ που βλέπετε, και θεωρείται η πύλη προς τον μεγάλο κόσμο. Γι' αυτό και οι κάτοικοι ισχυρίζονται πως η Βουλγαρία ξεκινάει από εδώ. Ο Ρώσος στρατηγός Τσερέβιν απελευθέρωσε το Σλάτογκραντ από τους Τούρκους. Αυτό εδώ ήταν το σπίτι που έμενε. Εδώ είναι η πρωτομή του και αυτό είναι το σπίτι του Ρώσου στρατηγού. Εδώ που βρισκόμαστε είναι η πιο παλιά εκκλησία εδώ στο Σλάτογκραντ, φτιαγμένη το 1834. Είναι η κοίμηση της Θεοτόκου. Και εύλογα θα με ρωτήσετε γιατί είναι τόσο χαμηλή. Ακούστε λοιπόν το λόγο. Ο Σουλτάνος έδωσε άδεια να φτιαχτεί η εκκλησία, με μία προϋπόθεση όμως, να μην φαίνεται πολύ. Οπότε οι κάτοικοι έσκαψαν για να είναι πιο χαμηλή η εκκλησία. Θα πάμε τώρα μέσα όμως να δείτε τι υπέροχη είναι. Εδώ είμαστε μέσα στο πρώτο σχολείο και κοιτάξτε το περίεργο που συνέβαινε. Αν κατέβουμε λίγο πιο κάτω, οι μαθητές γράφανε εδώ, στην άμμο. Αυτό πραγματικά δεν το έχω ξαναδεί. Το πρώτο σχολείο που οι μαθητές γράφανε στην άμμο, και εδώ είναι σαν να είναι πίνακας και να γράφουν οι μαθητές στην άμμο.
μέσα στην εκκλησία της Κοιμήσεως της Θεοτόκου και εδώ είναι η εικόνα της, όπου βλέπετε ότι εκεί ψηλά το γράφει και στα ελληνικά. Είναι μια μαγευτική εκκλησία με εκπληκτικές στιχογραφίες. Σε αυτό το χώρο που βρισκόμαστε έχει πάρα πολύ παλιές εικόνες. Μία από αυτές είναι η Παναγία Ελεούσα με 4 Ευαγγελιστές. Αυτή εδώ η αγιογραφία είναι του 1834. Φανταστείτε τι αξία έχει. Ελάτε από εδώ τώρα να σας δείξω μια άλλη αγιογραφία που είναι η Παναγία Θλίψεων. Αυτή εδώ η εκπληκτική αγιογραφία. 1856. Ο ζωγράφος ο Νικόλαος Ανδριανοπολίτης. Ελάτε να δείτε εδώ, ελάτε να δείτε. Εδώ παλιές εικόνες 19ου αιώνα και απολαύστε Άγιος Ευθύμιος 19ος αιώνας. Εδώ ακριβώς. Μιλάμε ότι είναι μουσείο εκτός από την πιο παλιά εκκλησία εδώ στο Zlatograd. Περπατάμε μέσα στα στενά της παλαιάς πόλης του Zlatograd. Εδώ τα περισσότερα σπίτια είναι πάνω από 200 χρόνια. Το 19ο αιώνα τόλμησαν να αλλάξουν τις παραδοσιακές φορεσιές και να οδηγηθούν προς φορεσιές πιο ευρωπαϊκού στυλ. Τον 21ο αιώνα ένας επιχειρηματίας από εδώ θέλησε να αλλάξει τη ζωή της παλιάς πόλης και άρχισε να αναπαλαιώνει τα σπίτια. Μετά το άλλο σχολείο που είδαμε στην Κοίμηση της Θεοτόκου, εδώ είναι το παλιότερο σχολείο με πρώτο δάσκαλο τον Ιάκωβο Σβέικοβιτς. Το 1871 χτίστηκε ο Άγιος Γεώργιος. Είμαστε ακριβώς στην παλιά πόλη του Zlatograd. Θαυμάστε εκκλησία. Είδατε πως σας κρατούσαμε για το τέλος την καλύτερη έκπληξη. Την είσοδό μας στη Βουλγαρία και συγκεκριμένα στην πόλη του Zlatograd. Ελπίζω πως και το δεύτερο μέρος του οδηπορικού μας στα απομακοχώρια της ορεινής Ξάνθης θα σας άφησε ενθουσιασμένους και θα θέλετε κι εσείς να έρθετε να τα επισκεφτείτε. Είδατε ότι μιλήσαμε πάλι για συνταγές, είδαμε ιαματικά λουτρά και βέβαια απολαύσαμε την παλιά πόλη του Zlatograd. Αυτό βέβαια το οδηπορικό ήταν δύσκολο να γίνει εάν δεν είχαμε τους κατάλληλους ανθρώπους. Θέλω να ευχαριστήσω τον Δημήτρη τον Λαυζή, τον φίλο μου, που μας το είχε κανονίσει όλο αυτό το οδηπορικό, τον φίλο μου τον Άρη και τον φίλο μου τον Χρήστο,
που ήταν δίπλα μου σε αυτό το ταξίδι. Μέχρι το επόμενο γυρίζοντας, να είστε γεροί και αισιόδοξοι.